Λοιπόν, καλημέρα σας. Σε εντελώς άλλο κλίμα θα είναι αυτές οι παρουσιάσεις οι δύο που θα ακολουθήσουν. Ελπίζω ότι θα έχουν ενδιαφέρον για το κοινό, το οποίο δεν είναι χειρουργικό κοινό. Παρ' όλα αυτά, αυτοί οι ασθενείς που περνάνε από εμάς, περνάνε και από εσάς. Επομένως, είναι καλό να γνωρίζουμε και εμείς κάποια από τα δικά σας τα μυστικά και να γνωρίζετε κι εσείς κάποια από τα δικά μας τα μυστικά, για να μπορούμε να συνεργαζόμαστε καλά και κυρίως για τους ασθενείς μας. Δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις που θα δούμε έναν ηλικιωμένο άνθρωπο που θα έρθει να μας παραπονεθεί για ένα πρόβλημα σωματικό κυρίως, γιατί δεν αναφέρει συμπτώματα, δεν αναφέρει πόνο, δεν αναφέρει κάτι που τον ενοχλεί για να τρέξει στα επίγοντα. Έρχεται στα τακτικά ιατρεία αυτός ο άρρωστος συνήθως και λέει ότι έχω μία παραμόρφωση, γιατρέ, και θέλω να μου πείτε τι μπορώ να κάνω για αυτό το πράγμα. Το να στεναχωριέται ένας ασθενής γιατί έχει μια σωματική παραμόρφωση είναι κάτι που δεν πρέπει να το περιφρονούμε. Ακόμα και αν αυτός είναι περασμένης ηλικίας, μπορεί να του προσθέσει τόσο άγχος στη ζωή του, που να φτάσει να επικεντρώσει όλα τα βάσανα της ζωής του σε αυτό το σωματικό πρόβλημα. Και βλέπουμε περιπτώσεις οι οποίες δρούν τόσο καταλυτικά, όταν αφαιρέσουμε εμείς ένα σπήλο ή όταν αφαιρέσουμε ένα λίπωμα, έχει τέτοια χαρά ο ασθενής και ανεβαίνει τόσο πολύ ψυχολογικά, που θα έλεγα ότι είναι ένα motivation, μια παρακίνηση για μια καλύτερη ζωή για αυτούς, δηλαδή το θεωρούν ότι ξεκινάνε από μια νέα βάση, όταν λείψει μια παραμόρφωση η οποία τους προκαλούσε στεναχώρια. Ο σκοπός αυτής της εργασίας είναι να παρουσιάσει 3 περιστατικά, τα οποία προκάλεσαν αρκετή στεναχώρια στους ασθενείς μας και γι' αυτό και ήρθαμε σε αυτό το συνέδριο για να τα αναφέρουμε. Και οι 3 ήταν περασμένης ηλικίας, μία κυρία και 2 κύριοι. Η πρώτη κυρία ήταν 75 ετών, μια πολύ λογική κυρία, χωρίς Αλτσχάιμερ, χωρίς διαταραχές μνήμης και χωρίς κατάθλιψη. Μια αρκετά αχώδης προσωπικότητα, θα έλεγα. Είχε αρκετές εγχειρήσεις στο παρελθόν, είχε χολοκυστεκτομή, είχε το κετούς με καισαρική τομή, είχε μια κοιλιοκύλη μετά από την χολοκυστεκτομή που έκανε γιατί είχε γίνει με μέση κοιλιακή τομή. Όταν ήρθε σε εμάς, το νεφρό της στο ένα ήταν τριπλάσιο από το άλλο και της είπαμε ότι θα πρέπει να επισκεφθεί ουρολόγο για να μην χάσει το νεφρό της. Και ενώ περιμέναμε ότι θα εξαφανιστεί, όπως συνήθως συμβαίνει με τους περισσότερους ασθενείς, αυτή επανήλθε μετά από 3 μήνες, αφού έλυσε το πρόβλημα με τον νεφρό της, που ήταν πολύ σοβαρό, γιατί είχε λιθίαση στον ουρητήρα. Η ασθενής επανήλθε και πάλι για να μας πει ότι την ενοχλούσε η παραμόρφωση της κοιλιάς της. Ότι η κοιλιά της κρεμούσε και ήταν κάπως, και παρουσιάζει κάποιες κύλες. Εμείς κάναμε μια αξονική να δούμε ποιες ήταν οι κύλες και πού ήταν οι κύλες και πού ήταν το λίπος, γιατί όταν μια κοιλιά είναι πολλές φορές χειρουργημένη, δεν μπορείς να είσαι σίγουρος ότι υπάρχει κύλη, γιατί το λίπος είναι τόσο πολύ που σε εμποδίζει να είσαι και απόλυτος. Τέλος πάντων, κάναμε τον έλεγχο, έκανε την εγχείρηση. 1 χρόνο μετά η γυναίκα εμφανίστηκε και πάλι, λέγοντας ότι η κύλη της βγήκε έξω. Και ήθελε να κάνει εξετάσεις και να ξαναχειρουργηθεί. Η αλήθεια είναι ότι η κοιλιά της είχε μια ιδιαίτερη ασυμμετρία, κάτι που το έβλεπες όταν σήκωνε τα ρούχα της και την έβλεπες γυμνή, έβλεπες ότι η κοιλιά της είχε μια κλίση προς τα δεξιά. Αυτό, επειδή ήμουνα στην εγχείρησή της μαζί με τη διευθύντριά μας, δεν το θυμόμουν στην πρώτη φορά να υπάρχει. Σκεφτήκαμε λοιπόν μήπως η γυναίκα είχε κάποιο ενδοκυλιακό όγκο, ο οποίος ένας χρόνος είχε περάσει από την πρώτη εγχείρηση που τις κάναμε εμείς, και κάναμε αμέσως αξονική για να δούμε, γιατί συνήθως κάποιος όγκος ή η μεγέθυνση ενός οργάνου μπορεί να προκαλέσει την κοιλιά να φύγει, να έχει τέτοια κλίση προς τη μια πλευρά. Βλέπουμε λοιπόν στην εικόνα ότι όντως η δεξιά πλευρά του κοιλιακού τυχώματος είναι πολύ διαφορετική από την αριστερή. Βλέπετε δηλαδή ότι υπάρχει μία λεύτινση, εξαιρετικά μεγάλη λεύτινση έως εξαφάνιση των μειών του κοιλιακού τυχώματος από τη μια πλευρά, και με αυτόν τον τρόπο η κοιλιά είναι στραβή. Τα σπλάχνα έχουν μετακινηθεί προς τα δεξιά. Η γυναίκα το αντιλαμβάνεται ως μία στραβή κοιλιά. Δηλαδή, η ασυμμετρία αυτή της προκαλεί μία στεναχώρια και έρχεται στον γιατρό. Ο γιατρός κάνει την αξονική και βλέπει αυτό το πράγμα. Από εκεί και πέρα, για να βλέπετε τις τομές, πόσο μεγάλη ασυμμετρία υπάρχει στην κοιλιά της, πόσο λεπτό είναι το τείχομα από τη μια πλευρά, οι μύες δεν υπάρχουν καθόλου, παρόλα αυτά κύλι δεν είναι και φόβος για περίσφυξη οργάνων δεν υπάρχει.
Η ασυμμετρία όμως είναι πολύ μεγάλη. Αυτό το άσπρο που βλέπετε εδώ είναι οι μυς. Οι μυς δεν υπάρχουν από τη μια πλευρά. Και εδώ φαίνεται σε σχεδιάγραμμα τα καφέ. Γύρω-γύρω αυτά τα κομμάτια είναι οι μυς. Στην περίπτωση οργανομεγαλείας εξετάζεται αν υπάρχει ένα πρόβλημα που πρέπει να αφαιρεθεί το όργανο. Στην περίπτωση όμως εδώ, στην περίπτωση επίσης άμα υπάρχει ενδοκυλιακό λίπος αυξημένο, πάλι συνιστάς δίαιτα για να μπορέσει να πέσει η κοιλιά. Στην περίπτωση αυτή όμως, όπου εμείς είχαμε βάλει ήδη ένα πλέγμα, το οποίο ισχυροποίησε τη μέση γραμμή, βλέπετε ότι η μέση γραμμή συνήθως αυτούς που έχουν μεγάλη κοιλιά είναι ασθενείς. Είναι αυτό που λέμε διάσταση λευκής γραμμής. Έρχονται και φεύγουν άπρακτοι. Τους λέμε δεν χρειάζεται κάτι, απλώς έχουν απομακρυνθεί οι ορθοί κοιλιακοί ο ένας από τον άλλον και γι' αυτό το λόγο η κοιλιά σας είναι έτσι. Δεν χρειάζεται κάποια εγχείρηση, δεν τους κάνουμε κάτι. Εμείς όμως ισχυροποιήσαμε, εκεί που φαίνεται το πράσινο χρώμα, ισχυροποιήσαμε τη μέση γραμμή, με αποτέλεσμα η πλάγια κοιλιά να μην είναι εντελώς απροφύλακτη. Το πλέγμα, τα σημερινά πλέγματα που χρησιμοποιούμε είναι τόσο ισχυρά που δεν υπάρχει περίπτωση να ανοίξει στη μέση γραμμή η γυναίκα. Και μάλιστα η τοποθέτησή τους γίνεται με συγκεκριμένο τρόπο. Η συγκεκριμένη γυναίκα είχε μεγάλο έντερο και έπασχε από αεροκολλία λόγω χρόνιου άγχους. Ευερέθη στο έντερο θα μπορούσε να το πει κανείς, αλλά δεν μπορούμε να έχουμε ακριβή διάγνωση αν δεν παρέμβει ένας γαστρεντερολόγος. Είχε όμως σίγουρα εκολπώματα στο σιγμοειδές. Το να πετύχουμε συμμετρία σε αυτή τη γυναίκα ήθελε μια πολύ μεγάλη εγχείρηση που να βγουν 2 και 3 πλέγματα στη σειρά για να ενισχύσουν το πλάγιο κοιλιακό τείχομα. Αυτό όμως θα έθετε σε κίνδυνο ακόμα και τη ζωή της, γιατί αυτές οι επεμβάσεις είναι μεγάλες και δεν πετυχαίνουν πάντα. Της είπαμε λοιπόν ότι ίσως θα πρέπει να το δεχτεί και να ζήσει με αυτό. Προς το παρόν η ασθενής ακόμα ταλαιπωρείται γιατί θέλει να επισκεφτεί και γαστρεντερολόγο, γιατί φοβάται μήπως έχει καρκίνο, θέλει να επισκεφτεί και άλλους γιατρούς. Το άγχος της είναι πολύ μεγάλο και δεν ξέρω κατά πόσον κάποια στιγμή θα καταλήξει να χειρουργηθεί για να διορθώσει την αισθητική παραμόρφωση, γιατί αυτή αυτό βλέπει, σωματικά ενοχλήματα δεν έχει, η οποία όμως αισθητική παραμόρφωση επιδρά πολύ άσχημα στη ζωή της και της δημιουργεί μεγάλο άγχος. Ο αγώνας της επικράτησης πλέγμα versus πλάχνα υπάρχει σε εμάς και πολλές φορές βάζει τον ασθενή στην εντατική. Γι' αυτό και είμαστε πολύ φιδωλοί στα θέματα τοποθέτησης πλεγμάτων. Γιατί οι ασθενείς αυτοί, ακόμα και να τη χειρουργούσαμε, το πιο πιθανό ήταν να κατέληγε σε κάποια εντατική μονάδα, μπορεί να έχανε και τη ζωή της. Γιατί τα πλέγματα αυτά πιέζουν πάρα πολύ τα σπλάχνα, τα οποία θέλουν και αυτά να διεκδικήσουν το χώρο τους. Και το αποτέλεσμα είναι να ανεβαίνει το διάφραγμα και οι ασθενείς να καταλήγουν με αναπνευστική ανεπάρκεια στην εντατική. Άρα λοιπόν και εμείς μπορεί να είμαστε κακοί απέναντί της, αλλά σε κάποιες ηλικίες δεν μπορούν να γίνουν όλες οι επεμβάσεις. Σε παίκτες του κρίκετ έχει εμφανιστεί η ασυμμετρία της κοιλιάς λόγω των κινήσεων των στροφικών του κορμού που κάνουν αυτοί οι αθλητές. Έφυγε λοιπόν αυτή η γυναίκα, θα έλεγα δυσαρεστημένη. Πάμε στη δεύτερη περίπτωση. Ένας άντρας 82 ετών, ο οποίος επέμενε ότι πάσχει από βουβονοκύλη. Εμείς ψηλαφιτικά δεν βρήκαμε κάτι, τον στείλαμε να κάνει και υπέρηχο για να επιβεβαιωθεί. Ο ακτινολόγος δεν ήταν σίγουρος για το αν έχει ή δεν έχει κύλη ο ασθενής και ο ασθενής 82 ετών βρέθηκε στο χειρουργείο, χειρουργήθηκε, αλλά τελικά κύλη δεν υπήρχε. Παρ' όλα αυτά, ο ασθενής έφυγε τόσο ευχαριστημένος που δεν τολμήσαμε να του πούμε ότι ξέρετε κάτι κύλη δεν είχατε. Απλώς ήταν το λίπος της κρεμάμενης κοιλίας, το οποίο προκαλούσε την αίσθηση μιας ετερόπλευρης διόγκωσης. Ήταν δηλαδή η κοιλιά του λίγο στραβή και κρεμούσε προς τη μια πλευρά περισσότερο. Όμως αυτό το πράγμα οδήγησε σε μια επέμβαση η οποία ήταν περιττή. Πώς θα μπορούσαμε όμως να έχουμε αντιρρήσεις όταν ο ασθενής είχε κοκκινήσει, είχε νευριάσει τόσο πολύ που δεν δεχόμασταν να το χειρουργήσουμε, έφερε και το γιο του, υπέγραψε και ο γιος του για να μπει στη διαδικασία της επέμβασης. Και όταν βλέπουμε τον άρρωστο αυτόν μετά από την επέμβαση της κοιλής, τόσο ικανοποιημένο, τόσο ευτυχισμένο, σαν να του είχαμε δώσει μια μεγάλη ευκαιρία στη ζωή του. Εν πάση περιπτώσει, επειδή έχουμε πεθάνει κόσμος, ακόμα και από εγχειρήσεις με κύλες, πάντα συμβουλευόμαστε τον αναισθησιολόγο, διότι το ποίησμα καμιά φορά οδηγεί και σε άσχημα αποτελέσματα. Βλέπετε, είναι πολύ εύκολο σε ένα λεπτόσωμο άτομο να διαγνώσεις αν έχει ή δεν έχει κύλη τελικά. Σε ένα χοντρό άνθρωπο, οπωσδήποτε θα κάνεις μια αξονική, γιατί το λίπος είναι τόσο πολύ που δεν μπορείς να ξέρεις αν αυτό το λίπος που βλέπεις ανήκει στην κοιλιά ή ανήκει στο υποδόριο λίπος. Και η τρίτη περίπτωση είναι ένας ασθενής 77 ετών, ο αλεξιπτωτιστής, με πολύ αγάπη στο αλεξίπτωτο, δεν μπορώ να ζήσω χωρίς το αλεξίπτωτο, ήρθε για μια βουβονοκύλη, χειρουργήθηκε, μου ρώτησε πόσο γρήγορα μπορώ να ξαναγυρίσω στο άθλημά μου. Του είπα, δεν ξέρω, δεν μπορώ να προβλέψω το πλέγμα τι ισχύ έχει, γιατί όσο να είναι, το τείχομά σας είναι ασθενές, λόγω της ηλικίας. Εν πάση περιπτώσει, αυτός επέστρεψε στο άθλημά του
Και μέσα στα 2 χρόνια που ακολούθησαν, μας επισκέφτηκε 10 φορές για να κάνει υπερηχογράφημα και να ελέγξει αν αντέχει το πλέγμα και αν χρειάζεται να ξαναχειρουργηθεί. Το άγχος του ήταν τόσο μεγάλο που κάποια στιγμή έφτασε να μας πει ότι σκέφτεται ότι και η σεξουαλική του δυσλειτουργία οφείλεται στην εγχείρηση που έκανε. Το στείλαμε σε ουρολόγο και τελικά αποδείχτηκε ότι είχε υπερτροφία προστάτη. Τα κοινά χαρακτηριστικά των 3 αυτών ασθενών ήταν ότι ήταν δραστήρια άτομα, δεν έπαιρναν φάρμακα, σχετικά με την ψυχική σφαίρα ή νευρολογικά φάρμακα. Όμως και οι 3 ασθενείς ήταν δραστήριοι άνθρωποι, θέλαν να απολαύσουν κάθε χαρά της ζωής, θέλαν να κάνουν όλες τις δραστηριότητες που έκαναν και στο παρελθόν, αλλά είχαν πολύ μεγάλο άγχος σχετικά με τη σωματική τους εικόνα. Θέλαν να το λύσουν οπωσδήποτε για να μπορέσουν να συνεχίσουν κανονικά τη ζωή τους. Καλό είναι όμως και εμείς να είμαστε πολύ ειλικρινείς με τους ασθενείς, να τους λέμε τι πρέπει να περιμένουν, να μην περιμένουν ότι θα μεταμορφωθούν σε μοντέλα μετά από την επέμβαση που θα γίνει. Θα πρέπει να συμμορφώνονται και αυτοί στους περιορισμούς που έχει η μετεχειρητική περίοδος και να μην νομίζουν ότι θα πάρουν τον κασμά και θα σκάψουν στον κήπο τους αμέσως μετά από μια εγχείρηση. Παρ' όλα αυτά, έχουμε παρατηρήσει ότι η βελτίωση στη σωματική εικόνα επιδρά τόσο ευεργετικά σε κάποιους ασθενείς που μπαίνουμε στον πειρασμό και τους χειρουργούμε. Καλό είναι βέβαια να υπάρχει καλό χειρουργικό και καλή υγεία μετά από την εγχείρηση, να μην έχουμε δυσάρεστες μετεχειρητικές επιπτώσεις, γιατί οι ασθενείς οι οποίοι παίρνουν γενική αναισθησία βλάπτονται τρομερά από αυτή και ούτε και οι ίδιοι μπορούν να φανταστούν πόσο αυτό μπορεί να τους βλάψει. Στην κλινική μας κάνουμε πολλές εγχειρήσεις με τοπική αναισθησία και αυτό δεν τους βλάπτει καθόλου σε περίπτωση που υπάρχουν μια αρχιχόμενη άνοια και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Η ιατρική χειρουργική είναι ένα κομμάτι το οποίο συνεχώς μας επιφυλάσσει εκπλήξεις, αναπτύσσεται συνέχεια, ο γυριατρικός πληθυσμός είναι επεκτηνόμενος, μαθαίνουμε συνέχεια καινούργια πράγματα και σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.